Οι πέτρες πέφτουν βροχή. Εκατοντάδες πρόσφυγες και μετανάστες, οπλισμένοι με σιδερένιους λωστούς, με κοντάρια, έχουν μετατρέψει το λιμάνι του Πειραιά σε εμπόλεμη ζώνη. Ανάμεσα στους εμπλεκόμενους είναι και ανήλικοι, όπως φαίνεται καθαρά στο τηλεοπτικό φακό. Κάποιοι έχουν φτιάξει αυτοσχέδιες φεντόνες και δεν διστάζουν να εκτοξεύουν πέτρες αδιακρίτως. Επικρατεί χάος. Η μάχη μεταξύ Αφγανών και Σύρων διεξάγεται ανάμεσα στις σκηνές, δηλαδή σε γυναικόπαιδα που κινδυνεύουν από τον πετροπόλεμο και τις συγκρούσεις που σε ορισμένες περιπτώσεις είναι σώμα με σώμα. Κάποιος δεν διστάζει να χρησιμοποιήσει ως ασπίδα μια σκηνή, τραβώντας την. Στο εμπορευματικό σταθμό που έχουν βρει κατάλημα δεκάδες οικογένειες έχουν σπάσει τζάμια. Στο εσωτερικό επικρατεί ένταση. Μια γυναίκα κλαίει. Δεκάδες άντρες κρατάνε λωστούς και είναι έτοιμοι για όλα. Τα σοβαρά επεισόδια ξεκίνησαν από μια ασήμαντη αφορμή, αλλά γρήγορα γενικεύτηκαν, λέει στο Μέγκα ο Νικήτας Κανάκης που ήταν παρόν. Είδαμε κάποια στιγμή εμείς που ήμασταν στην άκρη έτσι, κάποια παρεξήγηση και κάποιες έτσι λεκτικές αντιπαραθέσεις. Δεν άργησε να γενικευτεί, με αποτέλεσμα μια σύγκρουση στην οποία συμμετείχαν κατά τη γνώμη πάνω από 500 άτομα, ένθεν και ένθεν. Ναι, πάρα πολύ. Και κάποια στιγμή γενικεύτηκε γενικά, δηλαδή οι Αφγανοί επιτέθηκαν στους Σύρους. Σύμφωνα με καταγγελίες προσφύγων, όλα ξεκίνησαν επειδή κάποιοι Αφγανοί πήραξαν μια γυναίκα από τη Συρία. Όπως λέει ο μεταφραστής των προσφύγων, πολλοί εμπλεκόμενοι στη σύραξη είχαν και μαχαίρια. Κάτι ανάλογο έχει καταγράψει ο φωτογραφικός φακός και στην Ιδωμένη. Από τύχη δεν υπήρξαν θύματα χθες στον Πειραιά. Έχουν βγάλει τα μαχαίρια να τους χτυπήσουν. Και οι Σύριοι από εδώ έχουν φωνάξει όλες τις οικογένειες να πάνε προς τη θάλασσα να τους προστατέψουν. Γιατί αυτοί έχουν βγάλει τα μαχαίρια, έχουν βγάλει άλλα αντικείμενα τα οποία μερικοί ήταν μεθυσμένοι, μερικοί έπαιρναν κάτι χάπια, δεν ξέρω τι έπαιρναν, ήταν σε άλλη κατάσταση. Από τα σοβαρά επεισόδια όμως υπήρξαν τραυματίες που χρειάστηκαν να διακομιστούν στο νοσοκομείο, ενώ σήμερα το πρωί κάποιοι είχαν εμφανίσει σημάδια μικροτραυματισμών. Ζημιές υπάρχουν σε γυαλοπίνακες, τζαμαρίες και εξωτερικές υποδομές του λιμανιού. Οι συγκρούσεις έληξαν με την επέμβαση των λιμενικών μετά από 3 ολόκληρες ώρες. Από το περιστατικό τραυματίστηκαν 8 πρόσφυγες, οι οποίοι διακομίστησαν με ασθενοφόρα οχήματα του ΕΚΑΒ στο Τζάνιο Γενικό Νοσοκομείο Πειραιά. Όπως εκτιμούν γιατροί και εθελοντές που είναι καθημερινά στον Πειραιά, ήταν θέμα χρόνου να ξεσπάσουν τόσο σοβαρά επεισόδια και δεν αποκλείουν το ενδεχόμενο να συνεχιστούν ακόμα πιο εκτεταμένα αν δεν υπάρξει εκένωση του χώρου. Σήμερα το πρωί βλέπω μερικούς που είναι πάντα στα επεισόδια, δεν είναι πρώτη φορά μόνο εδώ. Πάντως ήδη σήμερα αποχώρησαν από τον Πειραιά 6 πούλμαν με πρόσφυγες, οι οποίοι θα μείνουν στο πρώην resort που βλέπετε στην Κιλίνη. Η ώρα είναι 11 και βρισκόμαστε στην πύλη Ε2 στο λιμάνι του Πειραιά. Τα πρώτα πούλμαν με πρόσφυγες από τη Συρία και προορισμό την Κιλίνη ξεκινούν. Είχαμε συμπλοκή την περασμένη εβδομάδα. Χθες το βράδυ, όπως σωστά είπατε, ξημερώματα είχαμε χειρότερα περιστατικά. Οι άνθρωποι είναι κουρασμένοι, είναι οργισμένοι, είναι θυμωμένοι για το μέλλον τους. Δεν μπορούν να παραμένουν εδώ με αυτούς τους όρους. Είναι νομίζω ξεκάθαρο από το οποιονδήποτε έχει περάσει από το λιμάνι του Πειραιά.